Έχουμε μπαζάρ σχολικών ειδών σήμερα Τετάρτη πρωί, Πέμπτη και Παρασκευή πρωί και απόγευμα και το Σάββατο το πρωί θα είμαστε εδώ πέρα να βοηθήσουμε τους μαθητές να αρχίσουν το σχολείο τους με χαμόγελο. Μπορείτε να έρθετε να προμηθευτείτε τετράδια, στυλούς, μολύβια, ξυλομπογιές για τους μικρούς μας φίλους, κυρομπογιές, μαρκαδόρους, πολλά πράγματα που θα χρειαστούμε στο σχολείο μας. Ώρες καταστημάτων θα μας βρείτε. Θα είμαστε μέχρι και το Σάββατο. Έχετε πάει και σε άλλες πόλεις? Έχουμε πάει στη Σπάρτη, τη Δευτέρα ήμασταν στη Σπάρτη και την Τρίτη στο Ναύπλιο. Είδαμε πολύ θερμή υποδοχή από τους κατοίκους. Ήρθανε, μας αγκαλιάσανε, πήρανε πράγματα από το χαμόγελο για το σχολείο. Ήτανε πολύ καλά. Το παράδειγμα της Τρίπολης στηρίζει Στηρίζουμε Αργολίδα, Λακωνία και Αρκαδία στο παράδειγμα της Τρίπολης. Οι εθελοντές πώς είναι? Οι εθελοντές είναι αρκετοί που έρχονται και μας βοηθάνε. Σίγουρα χρειαζόμαστε και άλλους. Έρχεται μια εποχή που για μας το χαμόγελο τα Χριστούγεννα είναι πολύ σημαντική. Ετοιμάζουμε πολλά πράγματα για τα παιδιά και χρειαζόμαστε πολλά χέρια να έρθουν να βοηθήσουν όλοι. Αλλά παρόλα αυτά οι εθελοντές μας είναι αρκετοί. Είμαστε ευχαριστημένοι από αυτό το τομέα. Πόσες οικογένειες στηρίζετε περίπου? Έχουμε περίπου στις 150 οικογένειες με τρόφιμα, σχολικά και διάφορα πράγματα, ρουχαλάκια, πρώτης ανάγκης, πολλά πράγματα. Τα χρήματα αυτά θα πάνε όλο το ποσό, θα πάει στο χαμόγελο, θα πάνε σε εμβόλια, θα πάνε σε νοσήλια, στα οχήματα να μπορούμε να μεταφέρουμε τα παιδιά, στα σχολεία τους. Έχουμε πολλά παιδιά και έχουμε σπίτια που μένουν εκεί πέρα και έχουν πολλές ανάγκες. Τα χρήματα θα πάνε εξ ολοκλήρου στο σκοπό του χαμογελού.